Slot Production. Χαμογελαστός ήτανε πάντα, εν τον εκόφτεν που τίποτε ήτανε μάγκας. Μαχητής του δρόμου, έκαμεν κουμάντα, έγραφεν τραούθια, όχι για την πλάκα. Τώρα ρε Παναή μου, ψηλά στους ουρανούς, είσαι με το αφούιν και μ' άλλους πολλούς, συγγενείς και φίλους, κάτω και καλούς. Θόρεις μας πούτσι πάνω σαν ζωντανούν νεκρούς. Μακάρι να εγύριζε πίσω λιών ο χρόνος, άδικο χαμένος έφυγες και έμεινεν ο πόνος. Να σε ξαναδούμε κάπου δάμε κοντά, να μας χαμογελάσεις ενιγματικά πραγματικά. Εσέ νιώσεν ούτε ένας, μόνον η δική σου, λαλός άλλος κανένας. Ήσουν ο πυθμένας, μες στην γειτονιά, να αγαπούσαν σε οι πάντες, αιτία στους χαρά. Πορείες ήσουν τζαμέ, λαμπρατζές ήσουν τζαμέ, καρναβάγια ήσουν τζαμέ, παντού ήσουν τζαμέ. Εν έχανες τίποτε, σε ούλα ήσουν μέσα, γι' αυτό σε πήρνε ο Θεός, είσαι πολύς για τα μέσα. Και σε μέσα μου ελάλες σαν μανίτσα αλλού σου έσπαζε, να δουλέψω να τη σάσω ήταν η έννοια που σε έσαζε. Ετραούδησες για λόγου μας κι ακούσαν μας πολύ, ένιωθες περήφανος για το καημακλή. Θυμούμαι πως συνάφερνες ραπάες και μασόνους, στον Καυκά ποτέ ναι κολονές. Έφυρνες τους πουδούς πόνους, ένας πελός με τα χαρτιά σου, ίσο και ειλικρινής. Με ούλους εξηγήσουν, αγαπούσα σε παρέσου μόνο για εκείνον που ήσουν στο καλό. Σιλόπελε που πάνω να μας θωρείς, σε κακές μας να μείνεις, να ξέρεις θα αξιαστείς. Η ώρα ήταν 9.30 τζαμέ κάπου κοντά. Η φάση που σου είπαμε το τελευταίο για. Σε μια στροφή το ραντεβού σου με το χάρο που εσέ καρτέρα. Ούτε για να τσιάρω, η μάνα σου, οι συγγενείς σου και οι δικοί σου φίλοι είναι αναγκασμένοι να σου ανάφκουν το καντήλι κάθε μέρα, κάθε νύχτα. Να σε σκεφτούμαστε και με πεις Παναή μου να με χαρνούμαστε. Ενούλα τόσο γλυωρά και τόσο ξαφνικά που σου εμπόψα στην τη στράτα, που μια να χαπαρκά αγαπημένε χάρε. Η μάνα σου γαμώ, έρχομαι σου στο ψυχά, θάνατον αργό. Παναή μου, με να ρίσκεις ποτέ θα χαθείς, διό λίγο παγώ να μπει και ο Γιάννης. Ήταν τσιν η νύχτα της πελάρας, που έτυχε να αφήσεις που τη λεωφόρον κατάρας. Παναή μου θα αφήσεις ποτέ δαμένας για πάντα, μες στο καρμακλί να κάμνεις τα κουμάντα. Η πελάρα και τον έμπρος σου ενάνει η συντροφιά μας, να ακούμε τα τραούθια σου την παριορκά μας. Τουλάχιστον επίες που τσινον που αγάπας, ήξερες το είδου δύσκολος ο δρόμος που περπάτας. Ήσου ένας λεβέντης του καρμακλείου ο προστάτης, και για την κοινωνία ένας πελός παραβάτης. Κάμπος ήταν οι φίλοι σου παραπάνω οι γνωστοί σου, ήσουν καλό παιδί, έλα λένε η ψυχή σου. Με αφορμή εσένα ναι ξεκίνησα να γράφω, είμαι σίγουρος να τα ακούσεις ρε και που μες στον τάφο. Κάνα σε σεξιάνι να ζεις ανάμεσά μας και για όλους πάντα να είσαι το στήριγμα μας. Καληνύχτα Παναή μου, αιωνία σου η μνήμη, καληνύχτα δηλαδή που ό,τι έχει απομείνει. 30 του Μάρτη τη νύχτα η ώρα 12 ξυπνήσαμε και είπαν μου τα μαντάτα τα έχω λεφτά. Είπαν όλα ψέματα και γύρισα πλευρό. Έκλεισα τα μάτια και γυρά να κοιμηθώ. Η μέρα εξημέρωσε μα ο ήλιος ήταν μαύρος, και ο σειράς μου ήταν πως έψεσε φύγεν άλλος. Ένας 23χρονος που το καημακλή, που το μιτσίν του όνομα ήταν Παναής. Κι έτσι κατάλαβα πως την εθώρουνε φιάλτη, κι όπως μου τα είπα συνούλα βγαλού συνάκρη. Έκατσα για λίγο να κάνω σκεφτώ, μανταλώδης γίνεται το λεβέντη να με ξαναδώ. Ποιος να γυρίζει κάτω, τώρα με τι μοτόρα. Ποιος άλλο να μας κάνει να γελούμε όλη την ώρα. Ποιον άλλο να έβρουμε να έχει έτσι πελάρα, που ποτέ μπαίνε όμως ποτέ του πίσω είναι τράβα. Ποιον άλλο να έβρουμε να είναι έτσι εξηγημένο, και τώρα να μας λαλούσει ότι είναι ένας πεθαμένος. Αυτό αμέ ακούεις, πάνα οδό και βάζει, που τα φούντος του τύπου μια που πάνω για να σπάσει. Και συγχωρετήσουμε για τελευταία φορά, προς τη φίλη και συγγενείς να δουν λίγη χαρά. Τους δρόμους που εμοιάλυνε ξανά να περπατήσεις, τσίνους που σαν αγιώσασαι να πάεις να φιλήσεις. Η ώρα όμως εντέγεσαι στο μνήμα πρέπει να στραφείς, τα μάτια σου να κλείσεις αιωνιά να κοιμηθείς.